κύριε Ευρωβουλευτή και ομιλητή της απόψινής εκδήλωσης για τα Γερασουλίδη, κύριε εκπρόσωπε της κοινότητας των Αρμενίων στην Βουλή των Αντιπροσώπων, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Η καθεχρονική αυτή εκδήλωση μνήμης για το μέγα και στιγερό έγκλημα της γενοκτονίας των Αρμενίων και συνάμα τιμής προς τους προγόνους μας που υπήρξαν θύματα της μεγαλύτερης θηριωδίας των νεότουρκων στον 20ο αιώνα, είναι πράξη χρέους αλλά και αγώνα. Γιατί οφείλουμε να κρατήσουμε ζωντανή τη μνήμη και έχουμε καθήκον να μην αφήσουμε ανεξόφλητο το χρέος προς τους προγόνους μας, ούτε να αφήσουμε αδικαίωτη τη θυσία και το μαρτύριο τους. Με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση απευθύνω και φέτος το χαιρετισμό μου στην εκδήλωση για την επέτειο της αρμενικής γενοκτονίας. Μαζί σας αποτείω και εγώ φοροτιμής προς τα θύματα της τουρκικής θηριωδίας. Και όλοι μαζί ζητούμε, αξιώνουμε από τη διεθνή κοινότητα να αναγνωρίσει το έγκλημα αυτό κατά της ανθρωπότητας και να καταδικάσει χωρίς περιστροφές και μισόλογα τον εγκληματία. Σημειώνουμε με ικανοποίηση ότι σε διάφορες χώρες βρίσκεται σε κινητικότητα το θέμα μας. Κάποιες ενέργειες σε κάποιες χώρες δεν μας ικανοποιούν, αλλά θέλουμε να ελπίζουμε ότι η αρμενική γενοκτονία θα τύχει παγκόσμιας αναγνώρισης. Μόνο έτσι η ανθρωπότητα θα αποδείξει ότι έχει υψηλούς δείχτες ήθους και ηθικής και ότι δεν ανέχεται και δεν συγχωρά βάρβαρα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Με την ευκαιρία της σημερινής εκδήλωσης απευθύνω χαιρετισμό τιμής και εκτίμησης σε όλους τους Αρμένιους της Κύπρου, καθώς και σε όλους τους Αρμένιους της Διασποράς. Παράλληλα απευθύνω μήνυμα συμπαράστασης και αλληλεγγύης προς τη δημοκρατία της Αρμενίας, που την περίοδο αυτή η Άγκυρα, με πονηρές μεθοδεύσεις και δίθεν φιλικές προσεγγίσεις, επιχειρεί να την χρησιμοποιήσει για να παρουσιάσει ένα προσωπείο φιλιρηνικού και δίκαιου κράτους. Δυστυχώς για την Τουρκία, βαρύτατες, ασήκωτες και ανεξίτηλες παραμένουν οι ευθύνες της για το μέγα έγκλημα σε βάρος των Αρμενίων και οι ενοχές της δεν μπορούν να ξεπληθούν με πονηρές φιλικές δίθεν προσεγγίσεις της Τουρκίας προς την Αρμενία. Στο σημείο αυτό νιώθω πραγματικά την ανάγκη να πω ακόμα ένα πράγμα. Μας λένε κάποιοι της διεθνούς κοινότητας να είμαστε ρεαλιστές. Να είμαστε. Μας λένε κάποιοι να μην αφήνουμε την ιστορία να καθοδηγεί τις πράξεις της ενέργειας μας προς το μέλλον. Μας καλούν να είμαστε ευέλικτοι. Μας καλούν κάποτε να μην δίνουμε τόσο βάρος στις αρχές και τις αξίες, αλλά να βλέπουμε μπροστά την προοπτική και τις πραγματικότητες εντός εισαγωγικών. Μάλιστα, η Τουρκία την τελευταία περίοδο από καθέδρας δίνει και μαθήματα πώς πρέπει να συμπεριφέρονται τα κράτη, πώς πρέπει να συμπεριφέρονται οι διεθνείς οργανισμοί, πώς πρέπει να συμπεριφέρονται οι λαοί, οι οποίοι για χρόνια, για δεκαετίες, για αιώνες έχουν υποστεί τα πάντινα και από τους νεότουρκους αλλά και από τους σύγχρονους Τούρκους. Μας λένε επίσης να ξεχάσουμε. Μας λένε να σοπάσουμε. Μας λένε ότι η λύθη κάποτε μπορεί να είναι και θεραπεύτρα των όποιων πληγών. Εμείς λοιπόν λέμε ένα πράγμα. Η Τουρκία είναι η τελευταία που δικαιούται να απαιτεί. Η Τουρκία είναι η τελευταία που δικαιούται να δίνει μαθήματα. Η Τουρκία είναι η τελευταία που δικαιούται να μιλά για ειρήνη, να μιλά για καλή γειτονία, να μιλά για διεθνές δίκαιο, για ανθρώπινα δικαιώματα και για πανανθρώπινες αξίες και αξίες. Δέστε τι έγινε με την Αρμενία τον Οκτώβριο. Για ποιο λόγο άραγε? Για να έχει το προσωπείο, για να έχει το άλοθη τον Δεκέμβριο, να πάρει θετικά εύσημα από τη διεθνή κοινότητα εν ώψη της δικής της αξιολόγησης. Υπέγραψε, λέει, τάχατες
με την Αρμενία, τα δύο πρωτόγωνα. Ποιο το αποτέλεσμα? Ποια τα πρακτικά βήματα? Ποιες οι ενέργειες προς αυτή την κατεύθυνση? Ποιον έπεισε? Ποιον πείθει? Μόνο τους αμνήμονες, μόνο εκείνους οι οποίοι θέλουν να εμπέζουν σε αυτούς τους. Η Τουρκία δεν πρόκειται να κάνει βήματα. Αν ήθελε πραγματικά να κάνει βήματα, όφιλε να κάνει το πιο απλό. Να αναγνωρίσει τις ενοχές της. Να αναγνωρίσει την γενοκτονία 1,5 εκατομμυρίων Αρμενίων. Να αναγνωρίσει αυτά που έκανε στην Κύπρο το 1974. Να αναγνωρίσει τι έκανε στους Πόντιους. Να αναγνωρίσει τι έκανε στους Κούρδους. Να αναγνωρίσει τι έκανε στη Συρία, όπου κατέχει συριακά εδάφη. Να αναγνωρίσει το αυτονόητο και να αποδώσει δικαιοσύνη σε ένα λαό. Πώς βρεθήκαμε εμείς όλοι στη διασπορά? Τυχαία? Πώς βρεθήκαν όλοι αυτοί στη Γαλλία, στις Ηνωμένες Πολιτείες, στο Λίβανο, στη Συρία, στην Κύπρο, στην Ελλάδα? Τυχαία? Ήταν το αποτέλεσμα της γενοκτονίας την οποία κάποιοι ξεχνούν και προσπαθούν να μας πείσουν και εμάς να ξεχάσουμε. Λοιπόν, δεν θα ξεχάσουμε ούτε την γενοκτονία, ούτε την εισβολή, ούτε την κατοχή στην Κύπρο. Έχουμε υποχρέωση και καθήκον για τους νεκρούς μας, για την ιστορία μας. Να δώσουμε το καλύτερο μας σε αυτό, για να υπάρξει δικαιοσύνη επιτέλους σε αυτόν τον τόπο, σε αυτή την κοινωνία, σε αυτό το διεθνές σύστημα. Αυτή είναι η υποχρέωσή μας. Και κλείνω λέγοντας, και δεν είναι υπερβολή, ούτε και εθνικισμός, ότι ενώ σου υπάρχει αρμενική ψυχή σε αυτόν τον πλανήτη, η δικαιοσύνη θα έρθει. Ενώ σου υπάρχει ελληνική ψυχή σε αυτόν τον πλανήτη, θα παλεύει για να αποκατασταθεί δικαιοσύνη για τους Αρμένιους. Και ενώ σου υπάρχει έστω και ένας Αρμένιος σε αυτή την κοινότητα, σε αυτή τη διεθνή κοινότητα, ο κυπριακός λαός, ο κυπριακός ελληνισμός οφείλει να γνωρίζει ότι τα δίκαια του θα διεκδικηθούν. Αυτή είναι η αλληλεγγύη του κυπριακού ελληνισμού προς τον αρμενικό λαό. Και αυτή είναι η αλληλεγγύη του αρμενικού λαού προς τον κυπριακό ελληνισμό. Μόνο έτσι διασφαλίζεται η αλληλεγγύη. Μόνο έτσι θα αποκατασταθεί το δίκαιο. Με αυτά τα λίγα λόγια λέω ακόμα ένα πράγμα. Ότι η ανομία δεν θα περάσει. Η ατιμωρησία δεν θα περάσει. Η δικαιοσύνη θα επικρατήσει. Η δικαιοσύνη, η ισχύς του δυνατού δεν πρόκειται να περάσει. Θα περάσει το δίκαιο. Και ο αρμενικός λαός και ο κυπριακός λαός έχουν το δίκαιο μαζί τους. Να είστε καλά.